Καλώς ήρθατε στο Rising Yoga. Είμαι η Μέρη και παιδιά δεν θα το πιστέψετε. Σήμερα έχουμε την πρώτη μας πρακτική. Και όχι μόνο έχουμε την πρώτη μας πρακτική, είναι και ειδικά σχεδιασμένη για όσους δεν έχουν ξανακάνει γιόγκα ή για όσους έχουν να γυμναστούν καιρό. Και επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, βολευτείτε και ξεκινάμε. Λοιπόν, ερχόμαστε σε καθιστή θέση, με τις παλάμες πάνω στα γόνατα και τον κορμό στην ευθεία. Φανταστείτε ένα σκοινί να σας τραβάει ψηλά από το κεφάλι. Ο κορμός λοιπόν είναι στην ευθεία, παλάμες στα γόνατα, κλείνουμε τα μάτια και πάμε να πάρουμε μερικές βαθιές ανάσες. Εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα. Και όσο αναπνέουμε βαθιά, προσπαθούμε να συγκεντρωθούμε μόνο στην αναπνοή. Αφήνουμε όλες τις σκέψεις έξω. Η δύσκολη δουλειά τελείωσε, εμφανιστήκαμε στο στρωματάκι. Και ας προσπαθήσουμε να εστιάσουμε μόνο στο παρόν, μόνο στο εδώ. Συνεχίζουμε να αναπνέουμε βαθιά. Μια εισπνοή ακόμα. Και στην εκπνοή ανοίγουμε τα μάτια. Πολύ ωραία. Πάμε να αρχίσουμε να ζεσταίνουμε λίγο τον κορμό. Στην επόμενη βαθιά εισπνοή, φέρνουμε το κεφάλι δεξιά, προσπαθώντας το αυτί να ακουμπήσει στον ώμο. Όμως δεν σηκώνεται πάνω, όμως είναι στην ευθεία και με το δεξί χέρι τραβάμε λίγο το κεφάλι αριστερά, ούτως ώστε να νιώσουμε ένα τράβηγμα στην αριστερή πλευρά του αυχένα. Αναπνέουμε και εδώ βαθιά. Και ερχόμαστε στο κέντρο. Πάμε και από την άλλη, μια βαθιά εισπνοή. Φέρνουμε το κεφάλι αριστερά και με το αριστερό χέρι στην εκπνοή τραβάμε λίγο το κεφάλι από δεξιά. Αυτή τη φορά να νιώσουμε το τράβηγμα στη δεξιά πλευρά του αυχένα. Και ερχόμαστε πάλι στο κέντρο. Τώρα με τις παλάμες ακουμπάμε πάνω τους ώμους και αρχίζουμε να κάνουμε κυκλικές κινήσεις, φροντίζοντας όταν οι αγκώνες έρχονται στο ύψος του στήθους να ενώνονται. Πάμε. Αναπνέουμε βαθιά και εδώ αρχίζουμε να ζεσταίνουμε τους ώμους, τα χέρια. Θα μας χρειαστούν πολύ σήμερα. Και από την άλλη, μεγάλη κύκλη. Να νιώθουμε τους ώμους να αρχίζουν να ζεσταίνονται. Και ακουμπάμε πάλι τις παλάμες στα γόνατα. Τώρα, στην επόμενη εισπνοή θα φέρουμε τα χέρια πάνω ψηλά και στην εκπνοή θα κατεβάσουμε τα χέρια προσπαθώντας οι ομοπλάτες να έρχονται όσο πιο πίσω γίνεται, να προσπαθούμε να ενώσουμε τους ώμους. Πάμε πάλι βαθιά εισπνοή και στην εκπνοή χέρια πίσω, ανοίγει το στήθος, φεύγει έξω. Εισπνοή πάλι. Εκπνοή, έξω το στήθος, πίσω τα χέρια. Πάμε ξανά, εισπνέουμε
Και στην εκπνοή κατεβάζουμε τα χέρια και ακουμπάμε τις παλάμες πάλι πάνω στα γόνατα. Τώρα εισπνέουμε πάλι βαθιά, σηκώνουμε τα χέρια πάνω ψηλά. Αυτή τη φορά όμως οι παλάμες ενώνονται. Παίρνουμε μια βαθιά ανάσα και στην εκπνοή κατεβάζουμε στο ύψος του στήθους οι παλάμες ενωμένες. Πάμε πάλι, εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή, χέρια πάνω, να νιώθουμε να απομακρύνονται. Εκπνοή, παλάμες στο στήθος. Εισπνοή, χέρια πάνω. Και στην εκπνοή κατεβάζουμε τις παλάμες. Τέλεια. Τώρα, ερχόμαστε στο τραπεζάκι. Οι παλάμες είναι ανοιχτές, οι ώμοι είναι στην ευθεία με τους καρπούς και τα ισχύα είναι στην ίδια ευθεία με τα γόνατα. Τώρα, θα πάρουμε μια βαθιά εισπνοή και θα αρχίσουμε να μαζεύουμε πάνω ψηλά την πλάτη και να νιώθουμε τα χέρια να απομακρύνονται. Εισπνοή. Και στην εκπνοή αρχίζουμε να κατεβάζουμε σιγά σιγά, να πέφτει η κοιλιά κάτω, να σηκώνονται πάνω τα καθιστικά οστά, έξω το στήθος και πάνω το κεφάλι. Πάμε πάλι, εισπνοή, ανεβάζουμε, σηκώνουμε, σηκώνουμε, σηκώνουμε πάνω η πλάτη. Εκπνοή, αρχίζουμε να κατεβάζουμε. Εισπνοή, σηκώνουμε. Εκπνοή, κατεβάζουμε. Εισπνοή, σηκώνουμε. Εκπνοή, κατεβάζουμε. Ερχόμαστε πάλι στο τραπεζάκι. Φέρνουμε λίγο μπροστά τις παλάμες. Παίρνουμε μια βαθιά εισπνοή και στην εκπνοή φέρνουμε πίσω τη λεκάνη. Να πέσει το στήθος και η κοιλιά ανάμεσα στα γόνατα, τα χέρια τεντωμένα μπροστά και το κεφάλι κουμπάει κάτω και αναπνέουμε βαθιά. Η ασάνα του παιδιού που κάνουμε τώρα είναι από τις πιο χαλαρωτικές ασάνες της γιόγκα. Για μένα ίσως πιο χαλαρωτική. Και εκτός το ότι κάνει διάταση, καλή διάταση στους ώμους, βοηθάει πάρα πολύ και όσους έχουν άγχος, παθαίνουν κρίση πανικού. Μερικές βαθιές ανάσες και εδώ. Και από την ασάνα του παιδιού ερχόμαστε στο τραπεζάκι, λυγίζουμε τα δάχτυλα των ποδιών, παίρνουμε μια βαθιά ανάσα και στην εκπνοή ερχόμαστε στον κάτω σκύλο και αρχίζουμε να λυγίζουμε, να αλλάξει τα γόνατα, να ζεσταίνεται ο κορμός, να ζεσταίνονται τα πόδια. Και ερχόμαστε σε ακινησία. Και από τον κάτω σκύλο αρχίζουμε να κάνουμε βηματάκια σιγά σιγά μπροστά στο στρωματάκι και έχοντας λυγισμένα πόδια ρίχνουμε όλο το βάρος μπροστά. Να πέσει το κεφάλι, να πέσει η πλάτη και τα χέρια. Αναπνέουμε και εδώ βαθιά για λίγο. Και αρχίζουμε σιγά σιγά να ανεβαίνουμε ψηλά στην ασάνα του βουνού. Ανεβαίνει η λεκάνη, η μέση, η πλάτη, τα χέρια και στο τέλος ανεβαίνει το κεφάλι και φέρουμε τις παλάμες ενωμένες στο ύψος του στήθους. Και αν βλέπετε αστεράκια, παιδιά μου, πως εγώ καλή ώρα, μην αγχώνεστε, θα φύγουν, θα τα συνηθίσετε με τον καιρό. Κλείνουμε αν θέλουμε τα μάτια, αναπνέουμε βαθιά. Σηκώνουμε τα χέρια ψηλά,
Παίρνουμε μια βαθιά ανάσα και στην εκπνοή διπλώνουμε πάλι μπροστά. Ακουμπάμε τις παλάμες στο στρωματάκι, εισπνέουμε βαθιά και στην εκπνοή φέρνουμε πίσω και κάτω το δεξί πόδι. Το αριστερό γόνατο είναι σε ορθή γωνία. Να έχετε στο μυαλό σας το γόνατο να είναι πάνω από τον αστράγαλο, γιατί μπορεί αυτή η θέση να είναι λίγο πιο βοηθητική, αλλά με τον καιρό θα καταπονέσουμε την άρθρωση. Οπότε το γόνατο πίσω σε ορθή γωνία και τα χέρια πάνω ψηλά. Και μαντέψτε τι κάνουμε και εδώ, αναπνέουμε βαθιά. Παίρνουμε μια βαθιά εισπνοή, λυγίζουμε τα δάχτυλα των ποδιών και στην εκπνοή τεντώνουμε το πίσω πόδι. Το μπροστά εξακολουθεί να μένει σε ορθή γωνία και από αυτή τη θέση ερχόμαστε στον πολεμιστή 2, όπου το πίσω πόδι είναι σε μικρή εσωστροφή, το αριστερό εξακολουθεί να μένει σε ορθή γωνία και τα χέρια είναι τεντωμένα και παράλληλα με το έδαφος. Γυρίζουμε το κεφάλι και κοιτάζουμε μπροστά και πάνω από το μπροστινό χέρι. Εισπνέουμε και στην εκπνοή ερχόμαστε στον ειρηνικό πολεμιστή, όπου η δεξιά παλάμη έρχεται έξω από το δεξί γόνατο και το αριστερό χέρι είναι τεντωμένο πάνω. Τώρα προσέχουμε, ο κορμός δεν φεύγει μπροστά, ο κορμός είναι στην ευθεία, να νιώθουμε το τράβηγμα αριστερά στις πλευρές, το χέρι τεντωμένο πάνω και αναπνέουμε βαθιά. Εισπνέουμε και στην εκπνοή γυρίζουμε και φροντίζουμε ο αριστερός αγκώνας να κουμπίσει πάνω στο αριστερό γόνατο. Το δεξί χέρι τώρα είναι τεντωμένο ψηλά και ο κορμός είναι στην ευθεία. Εισπνοή, έκπνοη πάλι στον ειρηνικό πολεμιστή για 2 ανάσες. Εισπνέουμε και γυρίζουμε μόνο τον κορμό. Ερχόμαστε στον πολεμιστή 1. Η λεκάνη δεν φεύγει διαγώνια, η λεκάνη κοιτάζει μπροστά. Πάνω ψηλά τα χέρια, αναπνέουμε βαθιά. Αν αισθάνεστε τα πόδια να τρέμουν, δεν πειράζει, θα περάσει. Με τον καιρό θα χτίσουμε και την ενδυνάμωση και την αντοχή. Κατεβάζουμε τα χέρια και ερχόμαστε πάλι στην ασάνα του βουνού με τις παλάμες ενωμένες στο ύψος του στήθους. Σηκώνουμε πάλι τα χέρια πάνω ψηλά, εισπνοή και στην εκπνοή κατεβάζουμε πάλι λυγισμένα τα πόδια, επαναλαμβάνω. Ακουμπάμε τις παλάμες στο στρωματάκι, εισπνέουμε και στην εκπνοή φέρνουμε δεξί πόδι πίσω και μετά το αριστερό και ερχόμαστε στη σανίδα. Τώρα, αν αυτή η θέση είναι δύσκολη για εσάς, λυγίζουμε τα γόνατα και ακουμπάμε τα πόδια στο έδαφος, αλλιώς ψηλά και μένουμε για 10. 9, μετράω λίγο αργά, 8, σφίγγουμε γλουτούς, σφίγγουμε κοιλιά, 6, 4, 3, 2, 1, κατεβάζουμε γόνατα, ξαπλώνουμε μπροστά, παίρνουμε βαθιά ανάσα και στην εκπνοή ερχόμαστε στον πάνω σκύλο, δεν γέρνουμε μπροστά, κάτω οι ώμοι, ψηλά ο κορμός, αναπνέουμε βαθιά. Εισπνοή και στην εκπνοή ερχόμαστε πάλι στην ασάνα του παιδιού για να ξεκουραστούμε. Και από την ασάνα του παιδιού πάλι στο τραπεζάκι με παλάμες ανοιχτές, βαθιά ανάσα, λυγίζουμε τα δάχτυλα του ποδιού,
των ποδιών και στην εκπνοή πάμε πάλι στον κάτω σκύλο. Τον κάτω σκύλο που απεχθάνομαι όσο καμία άλλη ασάνα στη γιόγκα. Αναγκαίο κακό είναι για μένα, αλλά δεν πειράζει παιδιά μου, πρέπει, έχει και αυτό στο ωφέλη του. Και αρχίζουμε πάλι να κάνουμε βηματάκια μπροστά στο στρωματάκι και να ρίξουμε όλο το σώμα πάνω. Να το διπλώσουμε μάλλον, με συγχωρείτε. Κάτω χέρια, κάτω το κεφάλι. Και αρχίζουμε σιγά σιγά να ανεβαίνουμε πάλι στην ασάνα του βουνού. Με διπλωμένες παλάμες στο στήθος. Ώστε να δούμε πάλι αστεράκια. Πάμε χέρια πάνω, εισπνέουμε και εκπνέοντας διπλώνουμε πάλι μπροστά. Ακουμπάμε παλάμες στο στρωματάκι, εισπνέουμε και στην εκπνοή φέρνουμε πίσω και κάτω το αριστερό πόδι αυτή τη φορά. Δεξί γόνατο δεν ξεχνάμε, σε ορθή γωνία. Γόνατο πάνω από το ύψος του αστραγάλου. Πάνω τα χέρια ψηλά. Σας είπα ότι θα μας χρειαστούν σήμερα, το θέλαμε το καλό ζέσταμα στους ώμους. Αναπνέουμε. Λυγίζουμε τα δάχτυλα του αριστερού ποδιού. Εισπνοή και στην εκπνοή σηκώνουμε πάνω. Τεντώνουμε το αριστερό πόδι. Και ερχόμαστε στον πολεμιστή 2. Προσέχουμε το αριστερό πόδι να είναι σε μικρή εσωστροφή. Το αριστερό σε ορθή γωνία. Χέρια τεντωμένα και κοιτάζουμε πάνω από το ύψος του μπροστινού χεριού. Αναπνέουμε και εδώ βαθιά. Θα μ' ακούτε να σας λέω συνέχεια για την αναπνοή και θα λέτε αυτή τίποτα άλλο δεν έχει να μας πει. Όχι παιδιά μου, αυτό είναι βασικό στη γιόγκα, η αναπνοή. Εισπνέουμε και στην εκπνοή ερχόμαστε στον ειρηνικό πολεμιστή. Ίσια ο κορμός, εισπνέουμε και στην εκπνοή φέρνουμε το δεξί αγκώνα πάνω στο δεξί γόνατο, τεντωμένο ψηλά το δεξί χέρι, ίσια ο κορμός. Εισπνοή, εκπνοή πάλι στον ειρηνικό πολεμιστή για 2 ανάσες. Και παίρνουμε πάλι μια βαθιά ανάσα και ερχόμαστε στον πολεμιστή 1. Χέρια πάνω ψηλά. Τρέμουν τα ποδαράκια, δεν πειράζει. Θα περάσει. Κατεβάζουμε χέρια και ερχόμαστε πάλι στην ασάνα του βουνού. Εισπνοή, χέρια πάνω ψηλά και στην εκπνοή διπλώνουμε πάλι κάτω. Παλάμε στο στρωματάκι, εισπνοή, αριστερό πόδι πίσω, μετά το δεξί και ερχόμαστε πάλι στη σανίδα για 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, γρήγορα μέρη, 3, 2, 1, λυγίζουμε γόνατα, πέφτουμε μπροστά, εισπνέουμε και στην εκπνοή πάμε πάλι στον πάνω σκύλο. Κάτω οι ώμοι, ψηλά ο κορμός, κουνάμε λίγο τον αυχένα αριστερά δεξιά αν θέλουμε, πάνω κάτω. Και ερχόμαστε πάλι στην ασάνα του παιδιού.
Σηκωνόμαστε σιγά σιγά, ερχόμαστε στο τραπεζάκι και περνάμε το δεξί γόνατο λυγισμένο ανάμεσα στις παλάμες, το αριστερό τεντώνει πίσω και προσέχουμε να μην φεύγει η λεκάνη προς τα έξω, η λεκάνη είναι στην ευθεία. Ερχόμαστε στην ασάνα του περιστεριού και μπορούμε είτε να μείνουμε με τον κορμό όρθιο, είτε να ρίξουμε όλο το βάρος μπροστά και να χαλαρώσουμε. Όπως και να έχει, προσέχουμε η λεκάνη να είναι στην ευθεία. Σηκωνόμαστε σιγά σιγά πάνω. Φέρνουμε το δεξί πόδι πίσω στο τραπεζάκι και αυτή τη φορά περνάμε το αριστερό. Το δεξί πόδι τεντώνει πίσω. Ή μένει ίσια ο κορμός όπως είπαμε ή ρίχνουμε πάλι το βάρος μπροστά. Προσέχουμε τη λεκάνη, δεν φεύγει προς τα έξω. Αλλιώς θα χάσουμε την ισορροπία μας και θα βγούμε από την ασάνα. Σηκωνόμαστε πάλι και ερχόμαστε σε καθιστή θέση όπως όταν ξεκινήσαμε την πρακτική μας, παιδιά μου. Και περνάμε την αριστερή παλάμη πάνω στο δεξί γόνατο, φέρνουμε το δεξί χέρι πίσω, σηκώνουμε περήφανα και ψηλά τον κορμό, εισπνέουμε βαθιά και στην εκπνοή γυρίζουμε τον κορμό δεξιά και προσπαθούμε να κοιτάξουμε πάνω από το δεξί ώμο. Τέλεια. Ερχόμαστε πάλι στο κέντρο, περνάμε δεξιά παλάμη, πάνω από το δεξί γόνατο, αριστερό χέρι πίσω, σηκώνουμε κορμό, εισπνέουμε βαθιά και στην εκπνοή γυρίζουμε τον κορμό αριστερά και προσπαθούμε να κοιτάξουμε πάνω από τον αριστερό ώμο. Σήμερα η πρακτική μας είναι λίγο πιο μικρή. Το έκανα επίτηδες. Θα αρχίζουμε να μπαίνουμε σιγά σιγά σε πιο δύσκολες πρακτικές. Θα ανεβαίνει και ο χρόνος. Αλλά για πρώτη μέρα δεν ήθελα να σας κουράσω και να πείτε τι είναι αυτά που μας δείχνει αυτή. Ερχόμαστε στο κέντρο. Ποιος μπορεί να τα κάνει? Και ξαπλώνουμε ανάσκελα. Περνάμε το δεξί πόδι πάνω από το αριστερό, σταύρο πόδι και φέρνουμε το πέλμα μπροστά από την αριστερή κνήμη. Τεντώνουμε τα χέρια αριστερά-δεξιά, παίρνουμε βαθιά εισπνοή και στην εκπνοή φέρνουμε τα πόδια αριστερά και γυρίζουμε δεξιά το κεφάλι. Κλείνουμε αν θέλουμε και τα μάτια. Αυτή η ασάνα είναι ιδανική για όσους έχουν πρόβλημα με τη μέση. Χαλαρώνει και το ισχυακό νεύρο, βοηθάει στην οσφιαλγία όταν αυτή δεν είναι σε οξία φάση. Ερχόμαστε πάλι στο κέντρο, ξεδιπλώνουμε και περνάμε αριστερό πάνω από το δεξί και πίσω. Εισπνέουμε βαθιά και στην εκπνοή φέρνουμε τα πόδια δεξιά, γυρίζουμε αριστερά το κεφάλι. Αφήνουμε τη βαρύτητα να κάνει τη δουλειά της. Να χαλαρώσει η μέση.
Και ερχόμαστε στο κέντρο, ξεδιπλώνουμε, φέρνουμε τα πόδια στο στήθος και αρχίζουμε να γέρνουμε αριστερά-δεξιά, κάνουμε μια αγκαλιά στον εαυτό μας που έκανε την πρώτη του πρακτική με τη Μέρη. Κάνουμε λίγο μασάζ στην πλάτη. Και τεντώνουμε τα πόδια και τα χέρια. Τα χέρια είναι παράλληλα με τον κορμό και οι παλάμες κοιτάζουν προς τα κάτω. Πόδια ελαφρώς ανοιχτά. Κλείνουμε τα μάτια και πάμε στη Σαβάσανα. Όπου η Σαβάσανα είναι η ασάνα του πτώματος. Έτσι κλείνουμε κάθε φορά την πρακτική μας. Αρχίζουμε να αναπνέουμε χαλαρά. Ο καθένας με τους δικούς του ρυθμούς. Η Σαβάσανα λένε ότι είναι η πιο δύσκολη ασάνα της γιόγκα και αυτό γιατί προϋποθέτει να κλείνεις όλες τις σκέψεις, να κεντρώνεσαι μόνο στην αναπνοή. Τα προβλήματα που είχαμε υπήρχαν και πριν την πρακτική μας, πολύ πιθανό να υπάρχουν και μετά. Όμως αυτή τη στιγμή επικεντρωνόμαστε στο παρόν. Κάναμε κάτι καλό για τον εαυτό μας, για το σώμα, για το μυαλό μας. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν να χαλαρώσουμε, να χαμογελάσουμε και να αδειάσουμε το μυαλό από όλες τις σκέψεις. Προσέχουμε οι εισπνοές μας να είναι βαθιές και εξίσου βαθιές να είναι και οι εκπνοές μας. Και σιγά σιγά αρχίζουμε να κουνάμε τα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών. Ανοίγουμε τα μάτια. Σας ευχαριστώ που κάνατε την πρακτική σας μαζί μου. Να είμαστε.